Το πρώτο ποίημα λοιπόν που θα διαβαστεί σήμερα είναι ένα ποίημα του Κωστή Παλαμά. Αναφέρεται γενικά στο βουνό ως γεωφυσικό σχηματισμό και όχι σε κάποιο ιδιαίτερο βουνό. Κωστής Παλαμάς λοιπόν, το τραγούδι των βουνών. Βουνά ψηλά, βουνά ισχυρά, βουνά γυμνά, βουνά πρασινισμένα, μικρός κι αν είμαι, αισθήματα τρανά γεννάτε μέσα μου και ταιριασμένα. Βουνά, παιδιά γιγάντια της γης, βουνά ανυπότακτα, βουνά αιώνια που έχετε τη λαμπράδα της αυγής για χαμογέλιο, για στολή τα χιόνια, που χύνεται θυμό σας φλογερό την αστραπή, το μαύρο νέφος θλίψη και μίλημά σας το γοργό νερό που με βοεί κατρακυλά απ' τα ύψη. Βουνά των ξένων τόπων σκοτεινά που γλυκοχαιρετίζεστε με τ' άστρα, κρυφτά στην καταχνιά παντοτινά, άσωστα, απάτητα, άπαρτα σαν κάστρα. Βουνά της γης αυτής ελληνικά, διάφανα, καθαρά, τελετημένα, από τεχνίτη χέρια γνωστικά, σαν μετρημένα γάλματα ένα-ένα. Βουνά ψηλά, βουνά ισχυρά, βουνά με δύναμες γιωμάτα και με κάλλη, δώστε μου απ' τη χάρη σας ξανά και κάμετε με όμοιον με σας και πάλι. Καθώς η πρώτη ακτίνα του ουρανού φωτίζει εσάς πριν φωτιστούν οι κάμποι, θέλω κι εγώ μες στο δικό μου νου το φως το αληθινό να πρωτολάμπει. Από τα ύψη θέλω μαγικό τον κόσμο και οι μαρχές μου να αντικρίζουν, του κόσμου τη βοή να μην γλυκώ και τα ανάξια πάθη να μην με εγγίζουν. Κάνε εσείς βουνά ψηλά, βουνά που μια φορά τον ήλιο επρωτοείδα, κάμετε εσείς να μη σας λησμονά ποτέ η ψυχή μου, η πρώτη μου πατρίδα. Και κάμετε η θωριά σας να γεννά αισθήματα μεγάλα, ταιριασμένα, με μένα το μικρό, ψηλά βουνά, με γιούλια και με ρόδα πλουμισμένα. Και κάμετε να ελπίζω πως θα έρθω μόλις ξεφύγω από τη φυλακή μου στα ύψη σας να ξανανταμωθώ με σας, πατρίδα αληθινή δική μου. Είναι του Άγγελου Σικελιανού με τίτλο «Ανεβαίνοντας στον Όλυμπο». Είναι από το λυρικό βίο, από μια μεγάλη ποιητική συλλογή που έγραψε και μιλάει συγκεκριμένα για το Ολύμπιο βουνό. Για να γνωρίσω τους θεούς σου, άνοιξα μόνος μου το δρόμο. Για όλο μου το δρόμο την απόφασή μου παίρνοντας ως σαν μονάκριβο καρπό, για να δροσίζω στις ακρότατες στιγμές της δίψας μου τα χείλια. Όλυμπε, ανήφορε του Δία, το χώμα σου είναι μαύρο, ζυμωμένο μόνα τα χινόπορα των καστανιών και των πλατάνων, και το
το πόδι χώνεται βαθύτερα από το στραγγάλι για να σ' ανεβεί. Αδιάκοπα με το μαχαίρι, δαφνοτόμος, χυσοτόμος, πρέπει να κόβει το στενό του μονοπάτι μέσα από τα παλιούρια όποιος γυρεύσει να σε ειδεί. Κι απάνω θέτουν σαν λιροχορδές οι κλιματίδες αμποδάνε να διαβεί. Ω νήπη εδία, καθώς μια μέρα ταξιδεύοντας στην Ήπειρον άκουσα ξάφνου μια βοή κρυφή, μια μουσική χλαλοή μικρών φτερών να τρέμει μες στον αγέρα και δεν ήξερα από πού, αλλά ψάχνοντας ήβρα ένα βράχο πιο γλιστερό από φίλτιση, σαν αιώνων καταράκτες να περάσαν από πάνω του, που αλλαξοδρόμησαν αφήνοντας τον πίσω θέτους στη γυμνή τελειότητα και σκύβοντας στη μέση του που ανοίγονταν βαθιά σαν αργυρό λεβέτη, είδα στο βάθος ένα αγριομελίσι να σαλεύει αδιάκοπα ως πηγή. Έτσι κι η κούνια σου στο ωραίο βουνό επούιζεν όλοι από τα αγριοπερίστερα, όπου σούφερναν στα ράμφη τους το μέλι των ανθών της γης. Πατέρα Δία, αν οι ιερείς σου κάθε χρόνο στην κορφή του Ολύμπου, όπου ποτέ δεν πνέει ο άνεμος, γράφουνε στην απλωμένη στάχτη των θυσιών την υψηλή τους προσευχή και την ευρίσκουν άγγιχτη τον άλλο χρόνο, καθώς τη στιγμή που με το δάχτυλο εχαράξανε τα λόγια της, κι αν οι καρποί που ολόγυρα απειθώνουν αφιερώματα κρατούνε ολοχρονής ολόδρωση, καθώς την ώρα που ετοπίκανε από το κλαδί, πόσο περισσότερο ο καλός μου λόγος ποτισμένος στη δροσιά, που ο σαν βαρύ ροδάκινο μες στο νερό αστράφτη, όμοια σημαίνια σφαίρα, δεν θα μείνει αιώνιος όπου κι όπως στην κορφή του Ολύμπου τον απίθωσαν. Το επόμενο είναι, θα έλεγα, ένα πεζό, το οποίο όμως μοιάζει με ποίημα, γιατί είναι γραμμένο από τον Γιάννη Ρίτσο. Πολλές φορές το βουνό δεν είναι πάντα ένα όμορφο περιβάλλον που μπορούμε να πάμε, να ανεβούμε, να περάσουμε καλά, αλλά πολλές φορές κάτω από τον ίσιο του, όταν πλακώνει ένα σπίτι ή κάτι άλλο, αισθανόμαστε ότι μας πλακώνει. Αυτό λοιπόν το ψυχοπλάκωμα που μπορεί να φέρει ένα σπίτι, ένα βουνό που σε ένα σπίτι που βρίσκεται ακριβώς μπροστά στα πόδια του, μας το περιγράφει ο Γιάννης Ρίτσος, το πεζό του κάτω από τον ίσιο του βουνού, που παρεμπιπτόντως είναι απόσπασμα και εμείς θα διαβάσουμε μόνο αυτό που αφορά το βουνό. Είναι πολύ μεγαλύτερο το πεζό αυτό. Πρόποδες ενός ψηλού βουνού, ένα παλιό μεσοερικωμένο αρχοντικό, φθινοποριάτικο βράδυ. Σε ένα υπνοδωμάτιο του σπιτιού, η μεγάλη ανήπαντρη κόρη, κάπου 70 χρονών, μιλάει στην παλιά τροφό της. Η τροφός θα είναι περισσότερο από 100 χρονών, ίσως και 200. Μοιάζει με μια ταριχευμένη αιωνιότητα. Απόλυτα σιωπηλή, υπομονητική, ενιγματική, σαν ζυμωμένη με χώμα που από τον παλιό καιρό έχει σκάσει ο πυλός τόπους. Δεν μπορείς να καταλάβεις αν η σιωπή της είναι κούραση, σοφία, άγνοια, ανοχή, κατανόηση, γενική καταδίκη, γενική παραδοχή, στοργή, κατάφαση, άρνηση, εχθρότητα, ηλιθιότητα ή ένα δικό της ξεχωριστό όνειρο. Το υπόλοιπο σπίτι φαίνεται κατοίκητο. Μια νυχτερίδα χτύπησε στο τζάμι. Πότε η φωνή μιας κουκουβάγιας ακούγεται από το βουνό, ανάμεσα στα λόγια της
αιώνιας Παρθένου. Νένα, μη σβήσεις ακόμη το φως. Κάθισε λίγο μαζί μου. Σαν σβήνει το φως δεν έχω πια που να μείνω. Χάνω τον ορισμένο χώρο, τον σχεδόν δικό μου. Νιώθω τότε την κυριαρχία του πελώριου βουνού πάνω στη μοίρα μας. Αυτό το βουνό όρθιο μπροστά στο παράθυρο, κλείνοντας το παράθυρο, κολλημένο στο σπίτι, δεν αφήνει το σπίτι να ανασάνει, ιδίως από το μέρος του γυναικονίτη. Με ένα κομμάτι βράχο φραγμένο το παράθυρο. Από παιδί το φοβόμουν. Τα απογεύματα έπεφτε ο ίσκιος του νωρίς, βούλιαζε ολόκληρο στο σπίτι. Μόνο το υδραγωγείο, σκαμμένο μέσα στο βουνό, είχε μια κάποια ανεξαρτησία, μια φωνή δική του, σαν έντερο τεράστιο, μαλακό, που τρυπούσε την πέτρα και λειτουργούσε μόνο του με το νερό, με σκοπό και με θέληση κάπου να πάει, κάτι να κάνει, αψηφώντας το βουνό και τον ίσκιο του βουνού. Στα παιδικά μου χρόνια, τις νύχτες, στο κρεβάτι, όταν σβήναν οι λιχνίες και η κάπνα γαλάνιζε μες στο σκοτάδι, πριν από τον ύπνο, άκουγα το πελώριο πέλμα του βουνού να σηκώνεται για να πατήσει μέσα στην κάμαρα. Και τότε, αυτό το υδραγωγείο σκεφτόμουν για να πάρω κουράγιο, αυτό μονάχα με υπεράσπιζε. Και μια μικρή αντιφεγιά, στο ασημένιο καντιλέρι, ήταν σαν ένα χέρι λιγνό που είχε επιζήσει από τον ίσκιο του βουνού. Ένα χέρι που κρατούσε και μένα στην επιφάνεια. Και έτσι μπορούσα κάπως να κοιμηθώ, ξέροντας πως πάνω μου υπάρχει ένα άνοιγμα ή ένας μικρός γάντζος από όπου το πρωί θα μπορούσα να πιαστώ, να σηκωθώ από το κρεβάτι. Νένα, πώς απομείναμε έτσι οι δυο μας, εσύ η πιο γριούλα και εγώ η πιο κουρασμένη, εσύ μονάχα να θυμάσαι και εγώ να σκέφτομαι και να ξεχνάω. Οι δυο μας σε ένα απόλυτο σημείο καθένας μιας δικής του ματαιότητας. Εσύ ίσως όχι. Βλέπω πάντα τα χέρια σου να τρέμουν όταν ανάβουν κάθε βράδυ το σπίτι. Μήπως τάχα από τη συγκίνηση που εργάζονται ακόμη, ή μήπως από το φόβο για αυτά που εξαφανίζονται από το φως ή για εκείνα που δείχνονται στο φως. Πώς έχουμε ζήσει και τούτο το βουνό πώς θα αντέξαμε. Μια πέτρινη παλάμη μαύρη, βαριά, πάνω στο στήθος μας, από το χάραμα κιόλας, όταν ελάχιστα αστέρια μουδιασμένα, σαν στάλες από άσπρο κερί σε ένα στυλπνό σανίδι, αυτοδιαλύονταν, σαν αποσιωπήσεις του δικού μας ύπνου, αποφεύγοντας να πούν για τις 4 λαμπάδες που έλειωσαν στις 4 γωνιές ενός μεγάλου φερέτρου. Τις νύχτες του χειμώνα σαν έβρεχε, κατέβαιναν ορμητικά ποτάμια από το βουνό. Συλλογιζόμουν πως θα σαρώσουν το σπίτι, τις κολόνες, τους τάφους και ακόμη το ίδιο το βουνό. Κι ήταν μια παρηγόρια πάντοτε το νερό, μια ιδέα κίνησης, μια ιδέα πως μες στη γενική καταστροφή θα καταστρέφονταν κι ό,τι μας είχε καταστρέψει. Το καλοκαίρι πάλι έκαιγε ακέριο το βουνό σαν καμίνι. Άχνιζε με τα πέτρινα λουθούνια του, σαν παράξενο τέρας, το καυτερό του χνότο κατά πρόσωπο στο σπίτι μας. Διατηρούσε τη ζέστα πιο πέρα από τα μεσάνυχτα, ως τις 2 ή τις 3. Και τα τζιτζίκια ανόητα, ματαιόσχολα, όλη μέρα και τη νύχτα ακόμη, χτυπούσαν στα μικρά ταμπούλα τους το σύνθημα ενός φωτεινού συναγερμού, χωρίς αιτία ή κίνδυνο ή τουλάχιστον κίνδυνο ορατό. Τα συνηθίσαμε κι αυτά. Σχεδόν πια δεν ακούγαμε αυτούς τους φλίαρους νάνους στρατιώτες των ζεστών μεσημεριών, μέσα σε καλοκαίρια τόσο απέραντα και φωτεινά, σαν πεθαμένα, όταν η λιγοστή δροσιά κατέφυγε στις σκεπασμένες στέρνες ή στις στοές των νεκρών, όπου λιώναν τα ρούχα τους και σκούριαζαν από την υγρασία
οι χρυσές ιδρύες που αποθέσαμε πλάι τους. Το επόμενο είναι ένα ποίημα του Άγγελου Σικελιανού από μια ποιητική συλλογή που λέγεται Κρυφή Ηλιάδα και αναφέρεται πάλι στο πήλιο με τον τίτλο «Το γλυκό πήλιο». Μετά το ποίημα ακολουθεί και μια μικρή φιλολογική ανάλυση πάνω σε αυτό που θα ακούσαμε, που έχει σχέση και με το ποίημα και με τον ίδιο τον Άγγελο τον Σικελιανό. Φύσιμο ορθρινό, χλωερή ευωδιά του πηλίου, που από τα ολάνυχτα λουθούνια σταματάς στο νιό ουρανίσκο και ο σάριάκι γάργαρο κυλάς στα σπλάχνα μου βαθιά. Μέλι στη δρόσο του βουνού, πιο κρύο από τον κλόνο νιόφλουδο του πλάτανου το πρωί. Να, η αλαφράδα έγινε σάρκα και η δροσιά σαλεύει στην αμάλαγη καρδιά σαν το μελίσι που με το φτερό του, καθώς πίνει, κάνει ανάλαφρα να κυματίζει το μεγάλο μάτι της πηγής. Πού είναι το εμπόδιο, πού ο βαρύς αγώνας. Η φτέγνα χαίρεται το χώμα δροσερή σαν αυγινός καρπός και το κορμί αναπαύεται στην ίδια του αρμονία, αιώνια εαρινή. Οι τελευταίοι στίχοι μπορούν να κατατάξουν τον ποιητή στην, χωρίς να το θέλει, ορειβατική ποίηση. Μάλιστα οι τελευταίοι είναι η απολύτρωση της σάρκας από το βάρος της, η εξαήλωση της ψυχής πάνω στην ύλη, που ούτε εμπόδιο, μήτε βαρύς αγώνας. Νιώθεις την αλαφράδα της ύλης, της σάρκας να περνά, να σηκώνεται σαν φτερό. Θυμίζουν τους ψαλμούς του Δαβίδ και τους ζει και τους χαίρεται ο γνήσιος και αληθινός ορειβάτης. Ο Σικελιανός λοιπόν, ένας από τους καλύτερους φυσιολάτρες, χωρίς να είναι ορειβάτης αληθινός, μας δίνει κάποτε κάποιες αληθινές ορειβατικές στροφές. Χαράζει το δρόμο προς την αληθινή, συνειδητή, ορειβατική ποίηση του καιρού μας. Έχουμε ένα ποίημα του Νικηφόρου Βρετάκου, από το οποίο βέβαια δεν είναι ολόκληρο, επειδή είναι ήδη αρκετά μεγάλο. Ο τίτλος είναι «Ποίηματα για το ίδιο το βουνό». Όχι ακόμα. Δεν ήρθα να σε αποχαιρετήσω, αδερφέ, που σε ανέβηκα πρώτη φορά όταν ήμουν φως σε ένα μίσχο. Οι περισσότεροι στίχοι μου
είναι κτίσματα πάνω σου. Κι αν ο λόγος μου γίνονταν λόγος, θα μέναμε όρθιοι τότε και οι δυο σαν πέτρες παράλληλες. Όμως μέσα στο ανάσταντο δάσος του κόσμου, σήμερα ο λόγος δύσκολα ακούγεται. Αλλά τα παιδιά το ξέρω πως μέσα από τα βιβλία μου αύριο θα μαζεύουν λουλούδια και πως θα μιλούν για το θαύμα ζωή, κοιτώντας τον κόσμο μέσα από τους στίχους μου. Σε ανέβαινα, σε κατέβαινα, ουρανό φορτωμένος για τις ανάγκες μου. Οι λέξεις μου κάλικες, έπρεπε να λιωμίζουν με φως. Οι στίχοι μου γλάστρες στου Θεού το παράθυρο. Όταν ήρθα στον κόσμο και είδα τον ήλιο, είπα θα πρέπει κάτι να αφήσω πίσω μου φεύγοντας. Και το βρήκα αρκετό. Να ανεβώ στην κορφή σου, να πετάξω στις γης ένα λουλούδι. Είδα τον κεραυνό, το φιδίσιο του τίναγμα. Ταλαντεύονταν λάμποντας από κάτω ως απάνω την κορφή σου, μετέωρος. Και η σκέψη μου έπαιξε μες στο κρανίο μου σαν αστραπή, πηδώντας στο πρώτο του να ανεβώ ένα-ένα από κάτω ως απάνω τα λοξά σκαλοπάτια. Η ουράνια δαντέλα, η σχεδόν κυματίζουσα των γραμμών σου, θα ρίσει όταν δει ο ήλιος και γιομίζει αγγέλους. Προχωρούν, ανεβαίνουν από τις δυο παρυφές στη μεγάλη κορφή σου. Συγκεντρώνονται πάνω τους σαν μια χοροδία. Όσο που τέλος, κάποιος από όλους απλώνει το χέρι και ανάβει τον έσπερο. Εδώ πάνω είναι ο θάνατος άγνωστος, έλεγα και έγραφα κάποτε. Κι ήταν αλήθεια, γινόταν συχνά. Τα περάσματα έκλειναν. Ο κρύος αέρας και οι σχέσεις της νυχτός δεν έβρισκαν δίωδο. Συναντιόνταν το έξω και το μέσα μου φως και απλωνόταν δίχως όρια γύρω. Υποσχόμουν στο ένα που ήταν όλα. Χαμογελούσα στο ένα που ήταν όλα. Δεν ήσουν το ένα καλό μου βουνό. Σε έκαμα πρόσωπο, σε είδα λαό, σε είδα πλανήτη. Σε έκαμα ένα όμορφο όνειρο. Να μεταβάλω με αυτό το χαμόγελο πάνω σου σε κρόσια ήλιου όλα τα σύννεφα. Σε φόσφορο ειρήνης μια καταιγίδα. Παλεύοντας διάσχισα ανέμους πολλούς που βρίσκαν το στήθος μου ανοιχτό και με πάγωναν. Υδροροές κεραυνό το μέτωπό μου φαγώθηκε. Έτσι που τώρα να στεκόμαστε ο ένας μας αντίκρι στον άλλο σαν δυο αδελφά γκρίζα πετρώματα. Η γαλήνη σου όμως και η γαλήνη μου πάντοτε. Καθισμένος στα πόδια σου γιωμάτος πληγές, μακαρίζω την ύπαρξη. Η μοίρα μου επέτρεψε από όλον τον μέγα πλούτο που υμνώ να έχω κι εγώ στο σύμπαν μια πέτρα. Πολλοί το προσπάθησαν οι άσχημοι τούτοι καιροί, αλλά τέλος δεν μου ρήμαξαν την ψυχή για να μείνει εδώ, να στέκεται δίπλα σου, να σε εντείνει, σε ώρες χαρμόσυνων ημερών αγγελμάτων. Θα είναι το γιορτινό σου πουκάμισο. Θέλω να υφάνω, να αποδώσω με λέξεις το ρυθμό του νερού, που χτυπάει στα χαλίκια κάτω από τις φτέρες σου. Να ακούγεται όμοια και η ψυχή μου κυλώντας, λέξη τη λέξη, μέσα στους στίχους μου, να ρέει συνεχώς, καθαρά, τρυφερά, από εδώ ουρανός και από εκεί ουρανός, μουσική δωματίου μέσα στον χρόνο. Με τις λέξεις σου μίλησα τον Τσοπάνιδο, που τις φύλαξα στο αίμα μου. Ήταν γυμνές και τους φόρεσε ένδυμα, να ταιριάζουν στην ομιλία μου με τον κόσμο, με τα ζώντα και μη, που όλα μαζί σχηματίζουν έναν ποταμό ομορφιάς, που εδώ ακριβώς, στους δυο μας ανάμεσα και γύρω από μας, στο χώρο της γης, τέμνει την Άβυσσο. Το
Το ξέρω ότι ήσουν και πριν γεννηθώ, το ύψος σου πάντως βγήκε από μέσα μου. Στη συνέχεια έχουμε ένα ποίημα του Οδυσσέα Ελίτη με τίτλο «Τα θεμέλια μου στα βουνά». Είναι από το Άξιον Εστί, από την ποιητική συλλογή δηλαδή Άξιον Εστί. Τα θεμέλια μου στα βουνά και τα βουνά σηκώνουν οι λαοί στον νόμο τους και πάνω τους η μνήμη και η άκαυτη βάτος. Μνήμη του λαού μου, σε λένε πίντο και σε λένε άθο. Ταράζεται ο καιρός και απ' τα πόδια τις μέρες κρεμάζει, αδειάζοντας με πάταγο τα οστά των ταπεινωμένων. Ποιοι, πώς, πότε ανέβηκαν την Άβυσσο, ποιες, ποιον, πόσον οι στρατιές, του ουρανού το πρόσωπο γυρίζει και οι εχθροί μου έφυγαν μακριά. Μνήμη του λαού μου, σε λένε πίντο και σε λένε άθο. Εσύ μόνη απ' τη φτέρνα τον άντρα γνωρίζεις. Εσύ μόνη απ' την κόψη της πέτρας μιλάς. Εσύ την όψη των Αγίων οξύνεις. Και εσύ του νερού των αιώνων την άκρη σύρεις πασχαλιάν Αναστάση. Αγγίζεις το νου μου και πονεί το βρέφος της άνοιξης. Τιμωρείς το χέρι μου και στα σκότη λευκαίνεται. Πάντα περνάς τη φωτιά για να φτάσεις στη λάμψη. Πάντα τη λάμψη περνάς για να φτάσεις ψηλά τα βουνά τα χιονόδοξα. Όμως τι τα βουνά, ποιος και τι στα βουνά, τα θεμέλια μου στα βουνά. Και τα βουνά σηκώνουν οι λαοί στον νόμο τους και πάνω τους η μνήμη και η άκαυτη βάτος. Για σήμερα είναι αφιερωμένο στην κορυφή του Αρίνταγκα. Εκεί, επειδή οι συνάδελφοι από το πρώτο λύκειο κάποιοι είχαν εμπειρία ορειβατική, κάποιοι δεν είχαν καθόλου, υπήρχαν και άτομα που το να ανεβούμε από το πρώτο λύκειο πίσω από το 9μέρο και να φτάσουμε γύρω-γύρω από το βουνό πάνω στον Αρίνταγκα ήταν ένα πολύ δύσκολο κατόρθωμα. Το καταφέραμε όλοι, δεν έμεινε κανένας πίσω. Αλλά αυτή η δυσκολία αποτυπώνεται στο επόμενο ποίημα. Στον Αρίνταγκα πηγαίνεις, το απρόσμενο αναμένεις. Ξεκινάς στο χαλαρό, το απλό και το λιτό. Μα εκεί στα ξαφνικά τον ανήφορο διαβαίνεις και η δρασκελιά η απλή πρέπει να είναι δυνατή. Έξαφνα αναρωτιέσαι το ποιος είμαι, πού πηγαίνω. Είναι αδύνατο αυτό, ακατόρθωτο, σκληρό. Τη ζωή στις δυσκολίες βήμα-βήμα προσμετράς. Η ανάσα σου βαραίνει και η καρδιά χτυπά τρελά. Δεν το βάζεις όμως κάτω, το όνειρο το κυνηγάς και ότου θαύματος απλά την κορφή την κατακτάς. Τώρα είσαι δυνατός και γεμάτος εμπειρία. Στη ζωή σου μόνο εσύ έχεις την κυριαρχία.